Ιεράκινότης Αγίου Όρους Άθο, Καριέτη 19η Απριλίου 2025. Αριθμός πρωτοκόλλου Φ2 κάθετος 3 κάθετος 985. Το πανοσυλλογητάτο εψηφισμένο καθηγουμένο της Ιεράς Μονής Ζωγράφου Αρχιμανδρίτη Κυρίω Γαβριήλ και την περί αυτών αδελφότητη εις την αυτή. Πανοσιολογιότατη, ότε νεοκλεγής Άγιος καθηγούμενος Αρχιμανδρίτης Κύριος Γαβριήλ και η λοιπή εν Χριστώ αδελφοί του Ιερού Κοινοβίου του Ζωγράφου, την ημετέραν λίαν αγαπητή ημίν πανοσιολογιότητα, αδελφικός εν Χριστώ Αναστάντη προσαγορεύομεν. Η καθημάς Ιερά Κοινότης του Αγίου Όρους Άθο πληροφορηθήσα δια του 12ης Απριλίου ενεστώτος έτους και υπαριθμών πρωτοκόλλου 38 ημετέρου μοναστηριακού γράμματος ότι η καθημάς αδελφότης του ηγουμενικού αυτής τρόνου εν κυρία ευρεθέντος μετά την προσκύριον εκκλημίαν του μακαριστού και αηδήμου πατρός ημών και καθηγουμένου κυρού Αμβροσίου, ψήφων κανονικών τεθυσών, εξελέξατο εις διαδοχήν τούτου των εκ των ημετέρων αδελφών πανοσυλλογιότατων Αρχιμανδρίτην Κύριον Γαβριήλ, δια των μεταχείρας ιεροκοινοσφραγής των γραμμάτων, προάγεται συγχαρήνε ημίν φιλαδέλφος επί το ευσύμω τούτο γεγονότη, δια την καθημάς ιεράν μετάνοια και σύμπαν το αγιώνυμον όρος των της υπεραγίας Θεοτόκου ιερών τούτων κλήρων. Θεωρήσαντεσουν εν τη ιερά ημών συνάξη τα ουτωσίαν αγγελθέντα, ευρώντες δε ταύτα νομίμως, εγκύρος και κανονικός γενόμενα, γνωρίζομεν ημίν ότι αποστέλλεται αυτός κατά την 28η Απριλίου ενεστώτος έτους, Κυριακήν του Παραλίτου, αγωμένης της μνήμης των εμφυζίκο 9 μαρτύρων, η οριστήσα η μετέρα Ιεροκοινοτική Επιτροπή, αποτελουμένη εκ των πανοσιολογιοτάτων αντιπροσώπων των ιερών μονών, μεγίστης λάβρας γέροντος Νικοδήμου Ιερομονάχου, επιπεφορτισμένου κατά την παλέφατον τάξη με την παράδοση το Αγίο Καθηγουμένο της ηγουμενικής ράβου, Βατοπεδίου γέροντος Πορφυρίου Ιερομονάχου, Διονυσίου γέροντος Νικολάου, Εσφιγμένου γέροντος Γαβριήλ Ιερομονάχου και Κωνσταμονίτου γέροντος Εφραίμ ως επιστάτου, μετά του αρχιγραμματέως της Ιεράς Κοινότητος Καλλινίκου Ιερομονάχου, ήνα κατά τα εν το Αγιονύμο ημών τόπο ιερά θέσμια και απεώνος κρατούντα και συνοδάτες οικίες διατάξεση του καταστατικού ημών χάρτου και του εσωτερικού κανονισμού της Ιεράς ημών Μονής, προβεί εις την εγκαθίδρυση του κανονικός εκλεγέντος πανοσιολογιοτάτου Αρχιμανδρίτου Κυρίου Γαβριήλ ως καθηγουμένου ημών. Επί δε τούτης, απονέμοντες και αύτης εγκαρδίους προσρήσεις
εκ μέρους συνόλου του Αγιονύμου Όρους, το τενήν εγκαθιδριωμένο νέο Αγίο καθηγουμένο και πάση τη αδελφότητη, προσευευχόμενοι δε πρεσβείες της Κυρίας ημών Θεοτόκου, πλουσίαν την άνωθεν ενίσχυση εις τον παρά του Αρχιμανδρίτου Κυρίου Γαβριήλ, σήμερον επομιζόμενον βαρύν σταυρών, της επεσίης αρχομένης ηγουμενίας αυτού, αγλαόκαρπον δε και μεστήν ευλογιών παρά του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου, την διακονίαν αυτού κατά την νέαν ταύτην περίοδον εις την ιστορία της καθημάς Ιεράς Μονής, κατασπαζόμεθα αφιλήματι Αγίο την τεαυτού πανωσιολογιότητα και τη συναυτό ευλαβή αδελφότητα και διατελούμε λίαν φιδαδέλφος. Άπαντες οι εν τη κοινή συνάξη, αντιπρόσωποι και προϊστάμενοι των 20 ιερών μονών του Αγίου Όρους Άθου. Πανωσιολογιότατε και ψηφισμένε καθηγούμενε της Ιεράς Μονής Ζωγράφου, Αρχιμανδρίτα Κύριε Γαβρίου. Κατόπιν της προσκύριων εκδημίας του μακαριστού καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Ταύτης και γέροντός σου, Κυρίου Αμβροσίου, και της αγγελτηρίου επιστολής της Ιεράς Μετανοίας σου προς την Ιεράν Κοινότητα των 20 Κυριάρχων Ιερών Μονών, γνωριζούσις καθηκόντος την ψήφιης κανονικές, νόμιμον ανάδειξη της ημετέρας λίαν πεφυλημένης πανωσιολογιότητος ως νέου καθηγουμένου της Αγίας Ταύτης Μονής του Ζωγράφου και συμφώνως προς την αρχαία παράδοση και τα θέσμια του Ιερού Ημωτόπου, ως και κατά το άρθρο 114 του καταστατικού χάρτου Αγίου Όρους, λαβώντες ομού μετά των περιστοιχούντων ιεροκοινοτικών συναδέλφων μου, πανωσιολογητάτων αντιπροσώπων και επιστατών, σε πτήν ιεροκοινοτική απόφαση, κατά την αρχαία ανατάξη ήλθομεν και ως αντιπρόσωπος της πρώτης και μεγίστης λάβρας εθνικό δικαίο, δια την εγκαθίδρυση και εθρόνηση της λίαν πεφυλημένης ημετέρας πανωσιολογιότητας. Προς τούτο, ταπεινός, ως εκπροσώπου αυτού τούτου του κοινού ημών πατρός και αρχηγέτου του αγιορητικού κοινοβιακού μοναχισμού, του Οσίου και Θεοφόρου πατρός ημών Αθανασίου, θα σε αναβιβάσουμε στο ύψος του θρόνου της Αγίας Ηγουμενίας. Εγχειρίζοντες εισέ την ποιηματική ταύτην ράβδη, ή να ποιμάνεις τα λογικά πρόβατα ενωσιότητη και δικαιοσύνη, με τα ταπεινώσεως και φόβου Θεού, ή να καταστείς ύπος των αδελφών. Κάτωπτρων καθαρών και φως λαμπρότατων, κατά την Θείαν Φωνή τη δεύουσαν, ούτω λαμψάτο το φως έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωση τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Άγιοι καθηγούμενε, οφείλεις ακόμη να νουθευτείς τους αδελφούς και να παρενείς αυτής τα προσωπηρία ψυχής πρέποντα, τα προσευταξίαν της αδελφότητος συντείνοντα και εις το συντρέχειν άπαντας με τευλαβία στην εκκλησιαστική ακολουθία, τα διακονήματα και τα λοιπάς ανάγκας της Ιεράς Μονής. Και ότε μεν κάμνη χρήαν οφείλεται, Άγιοι καθηγούμενε, μετά της περί ημάς γεροντίας διαλόγου, κάποτε δε και δια της βαφτηρίας επιτιμά και μαστίζει τους αταχούντας. Προς το επιστρέψε αυτούς και επικίνδυνον γάρ της προεστώσει το μη ελέγχει τους αμαρτάνοντας. Άπονται γουν, αγαπητέ αδελφέ, σου εύχομαι εγκαρδίως ευόδοση και καρποφορία του Ιερού Έργου, το οποίο μετευθύνεις
λαμβάνεις επισήμως σήμερα. Πανοσυλλογιότατε, επομιζόμενος τα νυν των βαρύν, ομολογουμένος τούτων σταυρών, πιστεύομεν άπαντες οι αγιορείτε ότι κατά πολύ θα ελαφρυνθείς εις το Άγιον τούτο υπούργημά σου, αναλογιζόμενος ότι το έδαφος τούτο εστερεώθη, καλλιεργήθη και εσπάρει υπό πάντων των εδάφων αγιαστέντων οσίων πατέρων. Καθηκόντως δε η υπομιμνίσκωση ως εκπρόσωπος της Ιεράς Κοινότητος τας γνωστάς πέραν των υπολείπων πνευματικών καθηκόντων υποχρεώσεις σου, πίστην και αφοσίωση εις τη μητέρα ημών μεγάλη του Χριστού Εκκλησία, ανελειπή εν πάσες τες ιεροπραξίες μνημόνευση του Οικουμενικού Πατριάρχου και Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίου Βαρθολομαίου, ακριβή τήρηση των θείων νόμων, των ιερών κανόνων της Ορθοδόξου ημών Εκκλησίας, των νόμων του κράτους ημών και του καταστατικού χάρτου του Αγίου Όρου, ως απαραίτητον προϋπόθεση ομαλής και αρμονικής συνεργασίας της ημετέρας Πανοσιολογιότητος μετά των σεβασμίων μελών της ιεροτικής συνάξεως και των πατέρων της ημετέρας αδερφότητος και της Ιεράς και Σεβαστής Κοινότητος του Αγίου Όρου, του Σεπτού Πατριαρχείου, Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ελληνικής Πολιτείας. Εν κατακλείδη, η Ιερά Κοινότης και άπας ο αγιορητικός κόσμος εύχετες ολοψύχως επιτυχία το έργο το ιερό τούτο, η σωστική μεσητεία της εφόρου του Ιερού ημών τόπου υπεραγία δεσποίνης ημών Θεοτόπου, πρεσβείες δε του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου και πάντων των άφων οσίων Θεοφόρων πατέρων ημών. Λάβε ουν αδελφέ ταύτη τη μαρτυρία. Επιστηριζόμενος τους αδελφούς και πατέρας της Ιεράς Ταύτης της Μονής οδηγήσεις εις νομάς σωτηρίου, ότι και λόγων μέλης αποδούνε υπέρ αυτόν το ημετέρω Θεό και Δεσπότη εν ημέρα της δικαίας κρίσης. Ενχρονίζεται ο δούλος του Θεού, Αρχιμανδρίτης Γαβριήλ, και εγκαθίσταται ηγούμενος της Ιεράς και Σεβασμίας Βασιλικής Πατριαρχικής και Σταυροκηπιακής Μονής του Ζωγράφου. Άξιος! Με βαθιά ταπείνωση, ευγνωμοσύνη και αίσθημα συγκίνησης στέκομαι απέναντι σας, λαμβάνουν το μέγα αξίωμα το ηγούμενο της Ιεράς Μονής Ζωγράφου. Δόξα και ευχαριστία εκ βάθους ψυχής αναπέμπω στην Αγία Τριάδα, αλλά και στην Παναγία μας, που πρώτα με αξίωσαν να γίνω μοναχός, αλλά και για την μεγάλη αυτή χάρη που μου δίνεται, αν και αδύνατος και ανάξιος, να υπηρετήσω ως πνευματικός πατέρας της αδελφικής μας μοναστικής κοινότητας. Επιπρόσθετα εκφράζω την ολόψυχη ευγνωμοσύνη μου προς Παναγιώτατο μας Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίου, ο οποίος με την πατρική του ευχή
στηρίζει όλους εμάς τους αγιορείτες στην επιτέλεση των μοναχικών μας καθήκοντων. Ελπίζω το ίδιο να πράξει και με εμένα στο μέγα αυτό αξίωμα που αναλαμβάνω. Επίσης, ευχαριστώ θερμά την Ιερά Κοινότητα του Αγίου Όρους, η οποία με την σοφία και την διάκριση της αδιάκοπα υποστηρίζει την ενότητα και την πνευματική ζωή της Ιεράς Αθωνικής Πολιτείας, που σήμερα αναγνωρίζει την ανάληψη των καθηκόντων μου. Ακόμα απευθύνω την βαθιά μου ευγνωμοσύνη προς εσάς, τους αδελφούς μου συμμοναχούς αυτής της Μονής, για την εμπιστοσύνη και την αγάπη σας, και σας ευχαριστώ εκ ψυχής που με εκλέξετε για να σας καθοδηγήσω στον μονοπάτι της ασκήσεως και της προσευχής. Ευχαριστίες και βαθιά ευγνωμοσύνη εκφράζω προς τον πνευματικό μου πατέρα και γέρονδά μου, προηγούμενο της Ιεράς Μονής Ζωγράφου, μακαριστό Αρχιμανδρίτη Αμβρόσιο, για τα όσα μου έχει προσφέρει και τα οποία δυσκολεύομαι να εκφράσω, να αναφέρω, διότι είναι αναρρύθμιτα. Ο γέροντας κατά την διάρκεια της πολυετούς ηγουμενίας του κράτησε σε λειτουργία το μοναστήρι μας, μερίμνησε ώστε να ανακοινιστεί και καθοδήγησε την αδελφότητα με αγάπη, σοφία, ταπείνωση και σε αρμονία με τις ιερές παραδόσεις του Αγίου Όρους. Ευλογημένη ήταν εκείνη η μέρα πριν από 28 χρόνια που κατά την αγαθή πρόνοια του Θεού τον πρωτοσυνάντησα στην Βουλγαρία και με παρακίνησε να γνωρίσω τον μοναστική ζωή. Έτσι ήρθα εδώ στην Ιερά Μονή μας, της οποία μάλιστα στην κοσμική μου ζωή έφερε το όνομα του προστάτη Αγίου της. Κατά αυτόν τον τρόπο έμενα στο μοναστήρι και πορευόμουν με την δυνάμεις ότι είχα κάτω από την φωτισμένη και γεμάτη αγάπη καθοδήγηση του. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλω και προς όλους εσάς που με την παρουσία σας και την προσευχή σας με ενισχύετε στο δύσκολο έργο μου. Εύχομαι ο Πανάγατος Θεός να καταπέμπει σε όλους σας τα πλούσια ελέη Του. Αναγνωρίζω απέναντι σας και με βαθιά συναίσθηση ότι το μέγα αξίωμα που μου δόθηκε δεν αποτελεί θέση εξουσίας, αλλά θέση ταπεινής διακονίας και φέρνει μέγιστο πνευματικό βάρος και ηθική ευθύνη. Θα προσπαθώ μονίμως να διαθελέσω διακόνος όλους σας και θα συνδράμω με όλες μου τις δυνάμεις, τις πνευματικές σας ανάγκες. Μακάρι ο Πανάγατος να μου δώσει φώτιση και δύναμη να καθοδηγώ την αδελφότητα με αγάπη Χριστού και ταπείνωση, να διατηρήσω τις ιερές μας παραδόσεις και να προάγω ένα περιβάλλον προσευχής μετάνοιας και αμοιβές υποστήριξης. Παρακαλώ τους αδελφούς μου συμμοναχούς να αναλογιστούμε εκ νέου την ευθύνη της μοναχικής μας ιδιότητας και τους προσκαλώ να ζήσουμε με υπακοή, ευλάβεια και αγνότητα, πάντα αναζητώντας την Βασιλεία των Ουρανών. Ας στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στους πνευματικούς μας αγώνες και ας μην ξεχνάμε ότι η πραγματική μάχη δίδεται καθημερινά
εναντίον των δικών μας παθών. Θα προσπαθήσω ολόψυχα να είμαι πατέρας για όλους σας, προσφέροντας καθοδήγηση, διόρθωση όταν είναι απαραίτητο, αλλά πάνω απ' όλα αγάπη. Για την Ιερά Μονή μας θα ήθελα να διατηρήσω και να προάγω το θεάρεστο έργο του γέροντα μας, ώστε αυτή να συνεχίζει να είναι ένα λαμπρό πνευματικό κέντρο, διατηρώντας την πλούσια πνευματική κληρονομία του Αγίου Όρους. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, όλα αυτά δεν μπορώ να τα πράξω μόνος μου. Σας παρακαλώ να προσεύχεστε για μένα, ώστε να μου δοθεί η σοφία, η διάκριση και η δύναμη να καθοδηγήσω πιστά την αδελφότητα μας και να ανταποκριθώ με συνέπεια στις απαιτήσεις που απορρέουν από την θέση αυτή του ηγούμενου. Ταπεινά προσεύχομαι να ευλογήσει ο Κύριος την μονή μας, να μεσητεύσει και να υπερμαχίσει για εμάς η Θεοτόκος και ο Άγιος Μεγαλομάρτης Γεώργιος, και να μας καθοδηγήσουν οι Άγιοι μας στο μονοπάτι της σωτηρίας. Αμήν.